Αν σκοτώσεις 14 φοιτητές, παίρνεις ένα ευρύχωρο μονόκλινο δωμάτιο και ιδιωτικό μπάνιο, ενώ μοιράζεσαι μια κουζίνα με μερικούς γείτονες. Μερικές από τις επιλογές για την αξιοποίηση του ελεύθερου χρόνου σου περιλαμβάνουν τη βιβλιοθήκη, βόλτες στην αυλή ή το στούντιο ηχογράφησης της φυλακής όπου μπορείς να ξεκινήσεις τη μουσική καριέρα σου. Αλλά αν έχεις χάσει τη δουλειά σου και δεν έχεις άλλο τρόπο να πληρώσεις το ενοίκιο, θα πρέπει να μείνεις στο δρόμο, ελπίζοντας να βρεις κάτι να φας. Είτε σκάς από τη ζέστη, είτε ξεπαγιάζεις, ανεξάρτητα από τις καιρικές συνθήκες, δεν θα έχεις κανένα καταφύγιο για να προστατευτείς. Jay, we're here in Cleveland, Ohio. You're homeless. Yes, sir. Tell me about it. It's extremely difficult these days. Like many other people, I lost my job. My home was foreclosed. I wound up being homeless about 2 years now. There are groups, support groups, that will help you with certain things, but it's like you get to run around everywhere you go. See this guy, see this guy, see that guy. I would like to see, if possible, that these services and things that are available could be condensed into one central group, one bureau, or whatever you might call it, where you could go to get whatever need you have to a certain place, not be running over here for this, over there for that, back here for this, come back Tuesday, come back Friday. You spend your time spinning your wheels, not getting what you need. How do you survive? I survive with a little bit of help from food stamps and a few friends that I have helping me here and there, shelters, churches that are nice enough, like this one centrally here, provide you at least a good meal on the weekend, and just faith, and just keep trying. Σε κάποια μέρη μάλιστα δεν μπορείς καν να πάρεις φαγητό από άλλους ανθρώπους, καθώς η σύντηση των αστέγων έχει κηρυχθεί παράνομη σε πολλές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτή είναι η σκληρή πραγματικότητα που ζούμε σήμερα. Υπολογίζεται ότι 100 εκατομμύρια άνθρωποι είναι άστεγοι σε όλο τον κόσμο και το μέγεθος αυτό αντιστοιχεί περίπου στον πληθυσμό του Μεξικού ή της Ιαπωνίας ή σχεδόν το διπλάσιο συνολικό πληθυσμό του Ηνωμένου Βασιλείου, της Ιταλίας ή της Γαλλίας. Υπάρχουν περίπου 10 φορές περισσότεροι άστεγοι από το συνολικό πληθυσμό της Ελλάδας. Αν φτιάχναμε μια χώρα μόνο για τους άστεγους, θα ήταν η 13η μεγαλύτερη χώρα σε πληθυσμό στον κόσμο. Μια εντυπωσιακή αντίθεση είναι πως σήμερα υπάρχουν περίπου 10 εκατομμύρια άνθρωποι σε φυλακές. Ένας πολύ μικρότερος αριθμός. Με άλλα λόγια, η έλλειψη στέγης είναι 10 φορές μεγαλύτερο πρόβλημα παγκοσμίως από το έγκλημα. Σκεφτείτε λοιπόν αυτό. 10 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν ένα δωμάτιο για να μείνουν, τρόφιμα και ρούχα. Πολλοί από αυτούς έχουν πρόσβαση σε υγειονομική περίθαλψη και εκπαίδευση, μερικές φορές ακόμα και σε διαδίκτυο, τηλεόραση, χώρους αναψυχής και πολλά ακόμα. Αυτοί οι 10 εκατομμύρια άνθρωποι τα έχουν όλα αυτά επειδή διέπραξαν ένα έγκλημα. Πολλοί από αυτούς τους κρατουμένους είναι άνθρωποι που έχουν σκοτώσει, έχουν κλέψει, καταστρέψει περιουσία τρίτων και σε πολλές περιπτώσεις έχουν προκαλέσει φτώχεια σε εκατομμύρια άλλους ανθρώπους. Από την άλλη μεριά, 100 εκατομμύρια άστεγοι αγωνίζονται για την επιβίωση μέρα με τη μέρα, μόνο και μόνο επειδή δεν μπόρεσαν να ταιριάξουν ένα διεφθαρμένο και άνισο σύστημα. You see a big house, maybe somebody coming, maybe kill me. I'm coming 12 o'clock, 1 o'clock, because I know after maybe nobody coming. And 6 o'clock I'm up and go. Water and put on the back and wash. I have, you see this? I sleep this way. I'll sleep this way. And after doing door close like this, yeah. And this one I put. One second, I'll show you.
and put like this. And another door is, look, what I'm doing, another door. After this one, maybe somebody like kill me. And I sleep like this. I have one back is wall. And put like this. I'm sleep like this. Is England 7 years and sleep on the street. Somebody say me I'm help you, a lot of help you. After somebody say me too much help me. I'm 7 years on the street. Nobody help me, never. I don't believe this one. Πολλοί άστεγοι διαπράττουν σκόπιμα μικρά εγκλήματα ώστε να πάνε φυλακή, επειδή είναι πολύ καλύτερα από τη ζωή τους στους δρόμους. Για πολλούς ανθρώπους στον κόσμο μας, ο εγκλισμός σε φυλακή αποτελεί ιδανική λύση. Οι φυλακές μερικές φορές παρέχουν μεγαλύτερη άνεση από πολλά σχολεία, νοσοκομεία ή σπίτια και είναι πολύ καλύτερο να μείνει σε τέτοιες συνθήκες από ότι στους δρόμους πεθαίνοντας από την πείνα και τις ακραίες καιρικές συνθήκες. Αν ήμουν άστεγος, το να διαπράξω ένα έγκλημα για να αποφύγω τη ζωή στους δρόμους θα ήταν πολύ ρεαλιστική επιλογή. Υπάρχουν επίσης πολυτελείς φυλακές που προσφέρουν τένις, ψάρεμα, υπασία, δυνατότητες μάθησης, άνετα δωμάτια, εκπαίδευση δεξιοτήτων εργασίας, κλιματισμό, ψυγεία, μηχανήματα για καραόκε, ιδιωτικά μπάνια με τους γέρες, πλυντήρια ρούχων, μικρές αίθουσες συνεδριάσεων, γυμναστήρια, μοντέρνες κουζίνες, τηλεοράσεις, διαδίκτυο, βιβλιοθήκες, στούντιο ηχογράφησης, ώρες αναψυχής, τραγούδι και χορό, μονοπάτια για τρέξιμο και πολλά ακόμα. Amikor ide kerültem, teljesen úgy éreztem magam, mintha álmodna az ember, vagy valamit. Mondjuk először ugye még másik házból voltam, tehát onnan nem volt a legjobb kilátás. Viszont ugye amikor lekerültem a Blues House-ba, tehát akkor ugye látod minden este ugye a másik oldalon a házakat, tehát ahogy világítanak a lámpák, mindent, tehát ez teljesen csodálatos élmény. Még sokan irigyelek is, még jönnek hozzám. Beszélgetünk, mindig kinézek az ablakon, úgy este felé, akkor látják, milyen jó kilátásod van, hát igen. Μερικοί κρατούμενοι μπορούν να μείνουν σε διόροφα σπίτια και να περνούν χρόνο με τις οικογένειές τους ή να ζουν μόνοι. Και σε κάποιες φυλακές, παιδιά μπορούν να ζουν με τους έγκλειστους γονείς τους, αρκεί οι τρόφιμοι να είναι παρόντες σε πρωινές και απογευματινές ονομαστικές κλήσεις. És ugye amikor idejöttem, ugye akkor teljesen furcsa volt az egész, mert ugye ez tehát még szabadabb, tehát ez majdnem olyan, mint hogyha otthonra egy kis faluból származom, tehát majdnem olyan volt, mintha otthon lennék. Ugye az ember sokkal jobban alszik, ugye, amikor nem arra ébredsz reggel, hogy nyitják az ajtót, tehát az a kulcszörgés, meg ilyenek, hanem ugye én saját magam ki tudom nyitni, akarom. Tehát sokkal jobb érzés volt. Mert ugye ez sokkal közelebb van a valós élethez, ami van kint, tehát mint az átbörtön. Το 2011, η φυλακή της Γενέβης ξόδεψε περισσότερα από $40 εκατομμύρια σε μια νέα πτέρυγα για ανακαινήσεις. Τα ευρύχωρα κελιά που δημιουργήθηκαν περιέχουν μπάνιο και θα μπορούσε κάποιος να τα περάσει για τυπικά δωμάτια πανεπιστημιακής εστίας. Φυσικά πρέπει να πληρώσεις κάποια χρήματα για να μπορέσεις να μείνεις σε ένα από αυτά τα πολυτελή κελιά, όμως μερικά δολάρια την ημέρα για να ζεις σε ένα πολυτελή χώρο αφού έχεις βιάσει και σκοτώσει 3 με 4 παιδιά δεν είναι καθόλου σπουδαίο ποσό. Μπορείς να πληρώνεις αυτή την προμήθεια δουλεύοντας διαδικτυακά μέσα από τη φυλακή. Δεν υπονοώ φυσικά πως όσοι εγκληματούν θα πρέπει να αντιμετωπίζονται απάνθρωπα. Απλώς θέλω να τονίσω πως ο άδικος και νοσηρός έχει γίνει ο τρόπος που λειτουργεί η κοινωνία μας. Αντί να νοιαζόμαστε για όσους υποφέρουν από τη φτώχεια, φροντίζουμε όσους υποφέρουν από απληστία. Poland is war. I don't have family. Poland is war. I'm sleep on the street. Poland 5 years, England 7 years. 12 years. I have brother is London and him doing crack. I know like him.
This is my hope. Just me, only me, sleep this one. I'm scared maybe somebody coming because downstairs somebody drugs. I know like that. For me, life is very, very heavy. Δισεκατομμύρια δολάρια ξοδεύονται κάθε χρόνο για αυτό το σοφρονιστικό σύστημα. Ανταυτού, φανταστείτε αυτά τα λεφτά να επενδύονταν στο να κρατούν τους ανθρώπους μακριά από εγκληματική συμπεριφορά, απλώς παρέχοντάς τους όσα χρειάζονται. Για παράδειγμα, στις ΗΠΑ το 2007, περίπου 74 δισεκατομμύρια εξοδεύτηκαν στο σοφρονιστικό σύστημα. Ο συνολικός αριθμός των τροφίμων το 2007 σε ομοσπονδιακές και τοπικές φυλακές ήταν περίπου 2,5 εκατομμύρια. Αυτό σημαίνει περίπου $30.600 ένα τρόφιμο. Η στέγαση 500.000 περίπου ανθρώπων στη ΣΥΠΑ, οι οποίοι περιμένουν να δικαστούν και δεν μπορούν να αντέξουν οικονομικά την εγγύηση, κοστίζει $9 δις το χρόνο. Οι περισσότεροι τρόφιμοι των φυλακών είναι ασήμαντοι, μη βίαιοι παραβάτες. Το 48% των εγκλημάτων είναι βία. Φόνοι, ανθρωποκτονίες, βιασμοί, σεξουαλικές επιθέσεις, ληστείες και άλλα. Η χρήση ναρκωτικών βρίσκεται περίπου στο 22%. Εγκλήματα όπως διαρρήξεις, κλοπή μηχανοκίνητων οχημάτων, απάτες και άλλα εγκλήματα κατά της περιουσίας βρίσκονται στο 16,7% και αδικήματα δημοσίας τάξεως, δηλαδή όπλα, οδήγηση από την επίρρεια αλκοόλ, προσβολή δημοσίας εδούς, παραβάσεις του νόμου για το αλκοόλ και άλλα αδικήματα δημοσίας τάξεως καταλαμβάνουν περίπου το 13%. Τώρα φανταστείτε πόσο εύκολο θα ήταν να είχαμε πτώση σε αυτά τα εγκλήματα αν τα $30.600 δίνονταν σε κάθε Αμερικανό πολίτη. Συνεπώς, υπάρχει ένας τρόπος βοήθειας των φτωχών κοινωνικών στρωμάτων μέσω κατάλληλης ανακατανομής των χρημάτων που δίνονται στο σοφρονιστικό σύστημα. Όπως έχουν τα πράγματα σήμερα, σε πολλές χώρες ανά τον κόσμο, υπάρχουν σημαντικές πιθανότητες η ζωή σου στη φυλακή να είναι πολύ καλύτερη από τη ζωή σου στον έξω κόσμο. Δεν σας φαίνεται προβληματικό αυτό? If you had 3 wishes, what would they be? If I had 3 wishes, I believe first I would wish that everyone would treat everyone as equals. The man that has a $100,000 job is no better person than the guy that's picking up garbage on the corner for somebody. We're all the same, we're all human beings. Why can't we just help each other? That would be my first wish. And I think if everyone did that, I might not even need 2 more wishes. If everybody helped everybody and got along, we'd all be all right. Thank you very much for talking to me. Yes, sir.